Με τα πόδια γυρνώ από εδώ κι από εκεί. Το αμάξι κοιτάω μέσα στην πιλωτή. Was my gas με το λίτρο στα 2 ευρώ. Η βενζίνη ψηλά και λεφτά πουθενά. Πώς να γεμίσεις το ρεζερβουάρ. Το έβαλα στο κόλλο μου το καρ. Γιατί η βενζίνη πήγε στο Θεό. Καλύτερα να αγόραζα χρυσό. Όλοι χέρια ψηλά και με μια φωνή να. Πώς να γεμίσεις το ρεζερβουάρ. Το έβαλα στο κόλλο μου το καρ. Θα το πουλήσω κι άλλο εγώ θα βρω. Γιατί αυτό πουλάρει μεσανό. Νομίζω ότι έχει μια σημασία. Έχει μια σημασία οι στίχοι να αγγίζουν την καθημερινότητα. Αγγίζουν το μέσο Έλληνα. Τι λες, μας στέλνει μήνυμα η Νάντια.